Εξαιρετικός πόντος για τον 14-10. Αυτού του αγώνα που βρίσκει η ομάδα της Ήρου στην πρώτη θέση με 15-13 στο τρίτο σετ και δεύτερη την ομάδα από τη Ρόδο. Μείνετε όλοι εδώ για να παρακολουθήσετε την απονομή. Βρισκόμαστε στην παραλία των Καθοπών, όπου διεξάχθηκε το τρίτο περιφερειακό πρωτάθλημα Beach Volley. Κοντά μου έχω τους πρωταθλητές, τον Λεωνάρδο Πρίντεζη και τον Βενέδικτο Πολίτη. Λέω, το τρίτο συνεχόμενο τη φετινή χρονιά. Ναι, να σου πω την αλήθεια, ήταν κάτι που δεν το περίμενα. Όχι ότι μειώνω τις δυνατότητες μας, απλά έχουν έρθει και δύο ομάδες, μία από την ΚΟ και μία από την Ρόδο. Γι' αυτό με βλέπεις και εγώ λίγο έτσι νιώθω κάπως περίεργα, γιατί ήταν κάτι που δεν το περίμενα. Το ευχαριστηθήκαμε πολύ. Όπως είπα την προηγούμενη εβδομάδα, είναι ένα άθλημα που το έχουμε αγαπήσει τον τελευταίο καιρό. Με το Βενέδικτο έχουμε παίξει άλλο ένα τουρνουά στο Γαλισά πριν δύο μήνες περίπου. Δεν ήμασταν τόσο καλοί, βελτιωθήκαμε συνέχεια. Πήραμε αυτό το πρωτάθλημα, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και ελπίζουμε να περάσει ο χειμώνας γρήγορα για να συνεχίσουμε το επόμενο καλοκαίρι να πηγαίνουμε σε όλα τα πρωταθλήματα. Μήπως θα πρέπει να αφήσεις το ποδόσφαιρο και να ασχοληθείς με το βόλεϊ? Εντάξει, αυτό είμαι σε μια ηλικία τώρα που δεν μπορώ να ξεκινήσω κάτι. Θα τα κάνω και τα δύο παράλληλα γιατί με ευχαριστούν. Και να είμαστε καλά, πρώτα απ' όλα να έχουμε την υγεία μας και να παίζουμε και βόλεϊ και ποδόσφαιρο και ό,τι μπορούμε. Βενέδικτε, το πρώτο σου κύπελο, έτσι, έχεις αγωνιστεί άλλη μια φορά στο περιφερειακό στη Ρόδο. Ναι, στο δεύτερο περιφερειακό της Ρόδου. Εκεί είχα πάει με τον Γιάννη τον Περί, είχαμε πάρει την 7η θέση. Ήταν ίδιες ομάδες, ήταν οι παίκτες που παίξαμε σήμερα, γιατί πάλι ήταν οι πρωταθλητές στη Ρόδο. Και για μένα, και εγώ βασικά δεν το περίμενα το σημερινό. Μπήκαμε να το ευχαριστούμε πάρα πολλά, παίξαμε πάρα πολύ καλά με το Λεό. Και συνεχίζουμε. Να σας ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία για τη συνέχεια. Να είσαι καλά.
κύριος Σταύρος Μπαλόπιτας, πρόεδρος της τοπικής επιτροπής πετροσφαίρισης Κυκλάδων. Θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια για αυτόν το τελικό. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι καταρχήν να ευχαριστήσω την Ελληνική Ομοσπονδία Πετροσφαίρισης για την τιμή που μας έκανε να χρηματοδοτήσει για να μπορέσει να γίνει αυτό το τουρνουά. Είναι το πρώτο επίσημο τουρνουά που γίνεται στη Σύρο και ακόμη να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου, το Δήμο Σύρο Ερμούπολης, τον ΟΠΑΣ, το Πολιτιστικό Σύλλογο Ποσειδών και όσους ακόμα τους χορηγούς όσοι βοήθησαν, και αν ξεχνάω κάποιον να με συγχωρέσει. Έγινε μια μεγάλη προσπάθεια για να καταφέρουμε, λόγω ημερομηνίες όπως καταλαβαίνετε και η παραλία είναι αυτή την εποχή άδεια. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ, δυστυχώς δεν είχαμε τον κόσμο που θέλαμε, αλλά πιστεύω ότι τελικά πήγαν όλα καλά. Στο μέλλον θα επιδιώξετε κάποιο αντίστοιχο τέτοιο τουρνουά? Κάναμε μια προσπάθεια και εδώ απάνω θέλω να πω και ευχαριστώ για αυτό που με ρωτάτε, ότι γίνεται μια προσπάθεια για να γίνει κάποιο επίσημο τουρνουά, μάστερ, να γίνει στην πλατεία Ερμούπολης. Πιστεύω ότι θα είναι κάτι το πολύ ωραίο. Έχουμε βάλει κάποια πλάνα κάτω, έχουμε μιλήσει και με την Περιφερειακό Σύμβουλο Ρόδου, την κυρία Παφίτη Αντριάννα, με τον Δημήτρη τον Κρυπάρη που είναι από την Περιφέρεια για θέματα αθλητισμού. Θα μιλήσουμε και με το Δήμο και με τον ΟΠΑΣ. Θέσαμε το θέμα και στον Αντιδήμαρχο τον Δημήτρη τον Ρούσο, είναι θετικός. Και από εκεί και πέρα θα γίνει κάθε προσπάθεια του χρόνου να έχουμε κάτι καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για όλα. Να είστε καλά.